γεννήθηκε στην Αθήνα στις 18 Οκτωβρίου 1920. Η Αμαλία Μαρία Μερκούρη, περισσότερο γνωστή ως Μελίνα Μερκούρη, ήταν Ελληνίδα ηθοποιός και πολιτικός. Γεννήθηκε στην Αθήνα στις 18 Οκτωβρίου του 1920. Καταγόταν από οικογένεια πολιτικών. Διετέλεσε Υπουργός Πολιτισμού, η μακροβιότερη στην Ελλάδα, τα έτη 1981 έως 1989 και 1993 και 1994 σε όλες τις κυβερνήσεις του Πασόκ. Η οικογένεια Μερκούρη ήταν αρβανίτικη, που προερχόταν από την Αργολίδα και μέλη της είχαν πολεμήσει στην Επανάσταση του 1821. Ο παππούς της Μελίνας, Σπυρίδων Μερκούρης, είχε διατελέσει για πολλά χρόνια δήμαρχος Αθηναίων. Ο πατέρας της, Σταμάτης Μερκούρης, ήταν αξιωματικός του Ιππικού και χρημάτισε βουλευτής και υπουργός, ενώ για πολλά χρόνια συμμετείχε στη διοίκηση της ομάδας του Παναθηναϊκού. Η μητέρα της, Ειρήνη Λάπα, ήταν αδελφή του ναυάρχου Πύρου Λάπα, ο οποίος διατέλεσε αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, γενικός γραμματέας της Επιτροπής Ολυμπιακών Αγώνων και αρχηγός του στρατιωτικού οίκου του Βασιλιά Παύλου. Το Σεπτέμβρη του 1938 η Μελίνα γίνεται δεκτή στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου, με συμμαθητές τη Δέσπο Διαμαντίδου, την Αλέκα Παΐζη, τον Ανδρέα Φιλιππίδη, τον Αλέξη Δαμιανό και άλλους. Το χειμώνα του 1939 παντρεύεται τον κατά πολύ μεγαλύτερό της, Πάμπλου το κτηματία Παναγί Χαροκόπο. Κατά την περίοδο του εμφυλίου, παρόλο που η Μελίνα Μερκούρη ζούσε στο Κολονάκι, το οποίο ήλεγχαν οι Άγγλοι, η ίδια επισκεπτόταν στην ασφάλεια φίλους και συναδέλφους της που είχαν συλληφθεί λόγω των πολιτικών τους φρονημάτων. Η Αλέκα Παΐζη χρόνια αργότερα διηγούταν με ευγνωμοσύνη την επίσκεψη της Μελίνας στη φυλακή, όπου και κρατείτο, για να της συμπαρασταθεί. Στα τέλη της δεκαετίας του 40, η Μελίνα γνώρισε τον Πύρο Σπυρομήλιο, με τον οποίο υπήρξαν ζευγάρι για 7 ολόκληρα χρόνια. Κατά πολλούς υπήρξε ο μεγάλος έρωτας της ζωής της, πριν συναντήσει τον Ντασέν. Ο Πύρος Σπυρομήλιος ήταν αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού και ήρωας του αλβανικού μετώπου. Πέθανε το Μάρτιο του 1960, ένα από υπερτροφία της καρδιάς, γεγονός που συνέτριψε τη Μελίνα, παρόλο που είχαν μεσολαβήσει 5 χρόνια από τον οριστικό χωρισμό τους. Το 1955 υπήρξε η χρονιά σταθμός της καριέρας και της ζωής της. Ήταν η χρονιά που πρωταγωνίστησε στην πρώτη κινηματογραφική της ταινία, τη Στέλλα. Η ταινία διαγωνίστηκε στο Φεστιβάλ των Κανών και κατά την προβολή της γνώρισε και ερωτεύτηκε τον Ζιλ Ντασέν, με τον οποίο έμεινε μαζί του έως το τέλος της ζωής της. Πρωτοεμφανίζεται στη θεατρική σκηνή το 1944 στο Θέατρο Βρετάνια με το θίασο του Γιώργου Παπά και Αντώνη Γιαννίδη, με το έργο του Αλέξη Σολομού «Το Μονοπάτι της Λευτεριάς» και ακολουθεί το έργο του Λάζλο Μπούς Φεκέτε «Η Κάμε Κόμισα και ο Καμαριέρης», «Θα σε παντρευτώ τέρας», «Το πένθος ταιριάζει στην Ηλέκτρα», «Πολύτε κέφι», «Η μπόρα πέρασε», «Επικίνδυνη στροφή», «Ο άνθρωπος και τα όπλα», «Φαύλος κύκλος», «Της νύχτας στα καμώματα» και πολλά άλλα. Το 1949 στο Θέατρο Τέχνης του Κάρολου Κούν ερμήνευσε την Μπλάνς Ντιμπουά στο Λεωφορείον ο Πόθος. Η παράσταση σημείωσε πραγματικό θρίαμβο τόσο εμπορικά όσο και καλλιτεχνικά. Στην πρεμιέρα το κοινό σηκώθηκε όρθιο φωνάζοντας ρυθμικά το όνομά της και ξέσπασαν σε ένα παρατεταμένο χειροκρότημα. Ήταν ο ρόλος που επί της ουσίας την καθιέρωσε ως πρωταγωνίστρια, δίνοντας μια ηχηρή απάντηση στους αμφισβητείες της. Ο ίδιος ο Δημήτρης Ροντήρης της έδωσε συγχαρητήρια για την υπέροχη ερμηνεία της. Ειδικά για τη συγκεκριμένη παράσταση γράφτηκε το τραγούδι του Μάνου Χατζηδάκη, «Χάρτινο το φεγγαράκι». Ακολούθησαν «Το μικρό καλύβι», «Το χαμόγελο της Τζοκόντα», «Ο θάνατος του Εμποράκου», «Μπολέρο» και πολλά ακόμη. Από το 1950 ένα αρχίζει να πρωταγωνιστεί παράλληλα και στη γαλλική θεατρική σκηνή, όπου έγινε μούσα ενός από τους μεγαλύτερους θεατρικούς συγγραφείς της Γαλλίας, του Μαρσέλ Ασάρ. Ο Αχιλλέας Μαμάκης από πολύ νωρίς την αποκαλεί συχνά στη θεατρική στήλη της εφημερίδας Έθνος ελληνοπαρισινή πρωταγωνίστρια. Το 1953 κερδίζει το έπαθλο Μαρίκα Κοτοπούλη, ένα σημαντικό θεατρικό βραβείο που καθιέρωσε η Μαρίκα Κοτοπούλη για τις νέες ανερχόμενες ηθοποιούς. Συνεχίζει την παράλληλη πορεία της και στις δύο σκηνές, την Αθηναϊκή και την Παριζιάνικη. Το 1960 παίζει με τεράστια επιτυχία στο Θέατρο Τέχνης το Γλυκό πουλί της Νιώτης με τον πρωτοεμφανιζόμενο τότε Γιάννη Φέρτη.
Οι κριτικές είναι διθυραμβικές για τη Μελίνα, με κοινό και κριτικούς να αναφέρουν πως η Μελίνα ήταν τόσο ρεαλιστική που δεν έπαιζε την Αλεξάνδρα Ντελ Λάγκο, αλλά ήταν η Αλεξάνδρα Ντελ Λάγκο επί σκηνής. Επόμενος σημαντικός σταθμός στη θεατρική της καριέρα είναι το 1967 με το Ήλια Ντάρλινγκ που ανεβάζει, με προπολιμένα όλα τα εισιτήρια των παραστάσεων και με συμπρωταγωνιστή τον Νίκο Κούρκουλο στο Broadway στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ενώ είχε ήδη κάνει περιοδεία σε κάθε πολιτεία. Το έργο είναι η θεατρική διασκευή του κινηματογραφικού έργου Never on Sunday, ποτέ την Κυριακή, που της είχε χαρίσει παγκόσμια αναγνώριση. Η παράσταση σημείωσε πραγματικό εμπορικό θρίαμβο, με αποτέλεσμα η Μελίνα να γίνει εξώφυλλο στο ευρείας κυκλοφορίας αμερικανικό περιοδικό Life. Η εξαιρετικά επιτυχημένη ερμηνεία της Μελίνας της χάρισε μια υποψηφιότητα για το μεγάλο θεατρικό βραβείο Τόνι. Αρκετά σημαντική ήταν και η πορεία της στον διεθνή και ελληνικό κινηματογράφο. Της χάρισε αρκετά βραβεία, με κορυφαίο το βραβείο πρώτης γυναικείας ερμηνείας του Φεστιβάλ των Κανών και επίσης μια υποψηφιότητα για Όσκαρ. Κέρδισε το βραβείο καλύτερης ερμηνείας από τους κριτικούς του Cleveland. Επίσης βραβεύτηκε με το ιταλικό βραβείο Donatello για την ερμηνεία της στο Top Capì το 1965. Υπήρξε 3 φορές υποψήφια για Χρυσές Σφαίρες και 2 φορές υποψήφια στα βραβεία Βρετανικής Ακαδημίας Κινηματογράφου. Το 1957 παίζει στην πρώτη της ξενόγλωση ταινία, σε σκηνοθεσία του Ζιλ Ντασέν, με τίτλο «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται», βασισμένη στο ομότιτλο μυθιστόρημα του Νίκου Καζαντζάκη. Σημαντική στιγμή στην κινηματογραφική της καριέρα είναι το φιλμ «Υπόσχεση την Αυγή». Πολλοί μιλούν ότι η εξαιρετική της ερμηνεία θα την οδηγήσει στα Όσκαρ, κάτι που όμως δεν επαληθεύεται. Όμως είναι 3η φορά υποψήφια για βραβείο ερμηνείας στις Χρυσές Σφαίρες. Η ταινία «Η Δοκιμή» είναι εμπνευσμένη από τα γεγονότα του Πολυτεχνείου, στην οποία συμμετέχουν μια σειρά από σπουδαίες προσωπικότητες: Λόρενς Ολιβιέ, Άρθουρ Μίλερ, Λίλιαν Χέλμαν, Μίκης Θεοδωράκης και άλλοι. Η Μελίνα Μερκούρη τραγουδούσε από τα παιδικά της χρόνια, όπως μαρτυρούν ο αδελφός της Σπύρος Μερκούρης και άλλοι που τη γνώριζαν από μικρή. Έκανε σπουδαία πορεία στη δισκογραφία, καθώς έχουν κυκλοφορήσει πάνω από 15 δίσκοι της, πέρα από soundtracks ταινιών και θεατρικών παραστάσεων. Έχει τραγουδήσει μεγάλους Έλληνες συνθέτες, Μάνο Χατζηδάκη, Μίκη Θεοδωράκη, Σταύρο Ξαρχάκο, Γιάννη Μαρκόπουλο, Βασίλη Τσιτσάνη, αλλά και κορυφαία ερμηνεία μουσικών έργων των Κουρτ Βάιλ και Μπέρτολτ Μπρέχτ. Εμφανίσεις έκανε και στην τηλεόραση, σε σειρά ντοκιμαντέρ στο επεισόδιο με τίτλο «Η Ελλάδα της Μελίνας», όπως και σε σύριαλ και εκπομπές στη γαλλική και τη γερμανική τηλεόραση. Επίσης έγραψε και ένα βιογραφικό βιβλίο με τίτλο «Γεννήθηκα Ελληνίδα». Μετά από πολύχρονη αντιμετώπιση του καρκίνου, εξέπνευσε στο νοσοκομείο Memorial της Νέας Υόρκης την Κυριακή 6 Μαρτίου 1994. Η σωρός της έφτασε στην Ελλάδα στις 8 Μαρτίου του 1994 και τέθηκε σε διήμερο λαϊκό προσκύνημα στο παρεκκλήσι της Μητρόπολης Αθηνών, ενώ ταυτόχρονα κηρύχθηκε τριήμερο εθνικό πένθος. Την 5η 10 Μαρτίου του 1994 ψάλεται η νεκρόσιμος ακολουθία στον Καθεδρικό Ναό Αθηνών και αμέσως μετά εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι τη συνοδεύουν ως το πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Στην κηδεία της συγκεντρώθηκε ίσως ο περισσότερος κόσμος μετά από την πάνδημη κηδεία του Γεωργίου Παπανδρέου κατά τη διάρκεια της δικτατορίας. Ήταν η πρώτη Ελληνίδα που κηδεύτηκε με τιμές εν ενεργεία πρωθυπουργού και ενταφιάστηκε σε οικογενειακό τάφο. Ο θάνατός της προκάλεσε πρωτόγνωρες εκδηλώσεις συγκίνησης σε όλο τον κόσμο. Πολλοί πολιτικοί ηγέτες έστειλαν συλληπιτήρια μηνύματα στην οικογένειά της και στην Ελλάδα. Την ώρα της κηδείας της, τα θέατρα και τα μαγαζιά στο Broadway παρέμειναν κλειστά, ενώ έσβησαν τα φώτα για 1 λεπτό σε ένδειξη πένθους. Σύμφωνα με τους New York Times, αποτελεί πρακτική που συνηθίζεται για τους Αμερικανούς ηθοποιούς που πρωταγωνίστησαν στις θεατρικές σκηνές της Νέας Υόρκης. Η Μελίνα υπήρξε η μοναδική ξένη ηθοποιός που τιμήθηκε με αυτόν τον τρόπο από το Broadway.